Σε αυτό το επεισόδιο θα μάθουμε τι είναι το SEO ή αλλιώς Search Engine Optimization και ποιες είναι οι εργασίες που πρέπει να κάνουμε για να βγούμε στα πρώτα αποτελέσματα των αναζητήσεων. Μαζί μας είναι ο Χρήστος Βρεκούσης και θα εμβαθύνουμε σωστή προετοιμασία της ιστοσελίδας για τον σκοπό αυτό. Ετοιμαστείτε να αποκτήσετε πολύτιμες γνώσεις και συμβουλές που θα σας οδηγήσουν στο επόμενο επίπεδο. Είμαι ο κορεσπόντης σας Ιωάννης Κωνσταντινίδης και η εκπομπή είναι το Tech Talk Podcast. Να ευχαριστήσω τον Χρήστο Βρεκούση που είναι στην εκπομπή μας καλεσμένο σήμερα. Γεια σου Χρήστο. Καλησπέρα Γιάννη, σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να πω εδώ Χρήστο ότι είσαι ο πρώτος άντρας στην εκπομπή και εύχομαι να μας κάνεις και καλό ποδαρικό. Μεγάλη χαρά. Να πάει καλά. Σήμερα θα μιλήσουμε για το SEO. Είχαμε κάνει και μια εκπομπή πιο ειδική, ας το πούμε, πώς το copywriting, αυτό εδώ με η κειμενογραφία πώς βοηθάει στις κατατάξεις της Google. Αλλά σήμερα νομίζω ότι θα δώσουμε έτσι κάποιες ευρύτερες έννοιες, το τι είναι το SEO, πώς μπορεί να βοηθήσει τις σελίδες. Κάτι ας πούμε που απασχολεί πολύ κόσμο που έχουν παρουσία στο διαδίκτυο. Πριν ξεκινήσουμε όμως, Χρήστο, αν μπορείς να μας δώσεις λίγο έτσι κάποιες πληροφορίες για σένα, να σε γνωρίσει ο κόσμος, το background σου. Φυσικά. Το δικό μου ταξίδι στον κόσμο του SEO ξεκίνησε πριν από αρκετά χρόνια, όταν ακόμα ήμουν φοιτητής. Σπούδαζα διοίκηση επιχειρήσεων στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά. Εκεί είχα μια μεγάλη απορία. Η απορία αυτή ήταν τελικά γιατί η Google δουλεύει με αυτόν τον τρόπο, γιατί μου σερβίρει συγκεκριμένα αποτελέσματα με συγκεκριμένη σειρά. Κάπως έτσι ξεκίνησα αυτό το ταξίδι του SEO. Ήθελα να δω τι πραγματικά συμβαίνει πίσω από τα φώτα. Έτσι στη συνέχεια είχα πολύτιμες συνεργασίες με κάποια agency, με κάποιες διαφημιστικές εταιρείες. Πλέον είμαι SEO Manager στην Campeon Gaming. Είναι μια εταιρεία με μεγάλες διακρίσεις στο χώρο του iGaming. Ωραία, μια χαρά. Αν μπορούσαμε να δώσουμε, Χρήστο, κάποιο έτσι ορισμό, τι είναι το SEO, Search Engine Optimization, και ποιος είναι ο σκοπός του στο ψηφιακό marketing, τι θα μπορούσαμε έτσι να πούμε για να μας καταλάβει απλώς ο κόσμος? Εννοείται ότι υπάρχουν πολλοί ορισμοί εκεί έξω για το SEO. Αυτό που μπορούμε να πούμε πρακτικά είναι ότι μιλάμε για ενέργειες που γίνονται πάνω στην ιστοσελίδα, αλλά και εκτός αυτής, προκειμένου να αποκτήσουμε καλύτερες κατατάξεις στα οργανικά αποτελέσματα της Google. Άρα λοιπόν από τη μία έχουμε ενέργειες on-page όπως λέμε, δηλαδή πάνω στη σελίδα, που εστιάζουν στο website και το περιεχόμενο του, και από την άλλη έχουμε κάποιες off-page ενέργειες, δηλαδή εκτός της ιστοσελίδας μας. Παράλληλα υπάρχει και ένα κομμάτι που λέγεται Technical SEO. Αυτό είναι το τεχνικό SEO. Οι ενέργειες δηλαδή που εξασφαλίζουν ότι η Google θα διαβάσει το site και θα το αντιληφθεί το περιεχόμενο όπως εμείς το επιθυμούμε. Κάποια δηλαδή πράγματα που βλέπει ο χρήστης και κάποια πράγματα που δεν τα βλέπει ο χρήστης που γίνονται πάνω στο SEO. Οι μηχανές αναζήτησης πώς λειτουργούν, έτσι μπορούμε να δώσουμε μια μικρή εξήγηση, τι είναι αυτό που ψάχνουν? Μπορούμε να φανταστούμε την Google σαν ένα σύνολο από αλγορίθμους που πρακτικά ορίζουν το πώς θα συλλέξει τα δεδομένα από δισεκατομμύρια website. Πριν αρκετά χρόνια μιλούσαμε για πολλά εκατομμύρια, πλέον έχουμε δισεκατομμύρια, και αυτό το οποίο κάνει είναι να τα ταξινομήσει, να τα κατατάξει δηλαδή με συγκεκριμένη σειρά. Μπορούμε να τη φανταστούμε και σαν ένα κατάλογο με επιχειρήσεις, όπου ο ανταγωνισμός εκεί γίνεται για να αποκτήσουν οι επιχειρήσεις μια θέση στην elite, δηλαδή στις πρώτες 10 θέσεις. Και είναι και αυτό που λένε, έτσι, ότι συνήθως ο κόσμος που κάνει αναζητήσεις θα κοιτάξει την πρώτη σελίδα και σπάνια θα πάει στη δεύτερη σελίδα αναζήτησης όταν ψάχνει ένα προϊόν, μια υπηρεσία. Και κάτι ακόμα, ότι την Google τη λέμε, την αναφέρουμε επειδή είναι πιο γνωστή, έτσι. Υπάρχουν πολλές μηχανές αναζήτησης που λειτουργούν με παρόμοιο τρόπο. Αυτό εδώ
η αναζήτηση και η ταξινόμηση, υπάρχει τρόπος να γίνει στοχευμένα? Δηλαδή μπορούμε να ψάξουμε να κυνηγήσουμε ένα συγκεκριμένο προφίλ χρηστών που ταιριάζει στην επιχείρησή μας? Φυσικά, και θα πρέπει να γίνει στοχευμένα. Η όποια στρατηγική SEO ακολουθούμε είναι κάτι το οποίο ξεκινά με την κατάλληλη στόχευση στις λέξεις κλειδιά, όπως λέμε, ή αλλιώς keywords. Δηλαδή κάθε επιχείρηση που παρέχει είτε υπηρεσίες είτε προϊόντα θα πρέπει να έχει μια συγκεκριμένη στόχευση σε λέξεις κλειδιά που είναι πάντα σχετικές με αυτό το οποίο κάνει, με τον κλάδο τον οποίο δραστηριοποιείται, για να μπορέσει να φέρει πιο κοντά τους υποψήφιους πελάτες με τη χρήση του κατάλληλου περιεχομένου μέσα στη σελίδα της. Οπότε αυτό το ακούω και σαν μια στρατηγική που θα πρέπει η επιχείρηση, αναλόγως με τις υπηρεσίες της, στον κλάδο της, στο industry που βρίσκεται, τα προϊόντα που προσφέρει, να συνοψίσει, έτσι, να μαζέψει αυτό που λες, τις λέξεις κλειδιά. Και αυτό εδώ με ποιο τρόπο, ας πούμε, θα μπορούσε να το επικοινωνήσει? Μέσα στο περιεχόμενο της σελίδας, μέσα στα άρθρα, μέσα στα προϊόντα? Σίγουρα η αρχή γίνεται με σωστό περιεχόμενο. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι το περιεχόμενο και η στρατηγική SEO είναι αδερφάκια, θα πρέπει να πηγαίνουν πάντα μαζί. Άρα λοιπόν, επιλέγοντας το σωστό περιεχόμενο και βάζοντάς το στον κώδικα και σε τεχνικό επίπεδο με τρόπους σωστούς για να το διαβάσει η Google, τότε αυτομάτως είμαστε ένα βήμα μπροστά από τον ανταγωνισμό. Ωραία. Στο περιεχόμενο ακούμε αυτό, έτσι, για τις κεφαλίδες, για τους συνδέσμους, αυτό που λέμε στο front, αυτό που βλέπει μπροστά, που βλέπει ο χρήστης. Εκεί υπάρχει κάποια καλή πρακτική που μπορούν να κάνουν οι χρήστες, αυτοί που περνάνε περιεχόμενο, ή προγραμματιστές, ή μπορούν να δώσουν κάποιες οδηγίες εκεί? Με ποιο τρόπο μπορούν να το κάνουν σωστά αυτό το πράγμα? Μπορούμε να πούμε ότι υπάρχουν εκατοντάδες παράγοντες που επηρεάζουν την αποτελεσματικότητα της κάθε καμπάνιας SEO. Ενδεικτικά να πούμε εδώ ότι ένα σημαντικό κομμάτι είναι οι τίτλοι, το title όπως λέμε, ώστε να αναγνωρίσει η Google για ποιο ακριβώς θέμα μιλάμε μέσα στο site. Και ένα ακόμα έτσι πολύ χρήσιμο κομμάτι που έχει να κάνει με το περιεχόμενο είναι η δομή και συγκεκριμένα τα headings, δηλαδή οι υπότιτλοι που χρησιμοποιούμε για να αντιληφθεί τη δομή η Google ενός site. Σε αυτό που είναι και έτσι πολύ κοντά, ακούμε για τους συνδέσμους, τα links που πρέπει να στέλνουμε, να λαμβάνουμε εξωτερικούς συνδέσμους, εσωτερικούς συνδέσμους. Γι' αυτό μπορούμε να πούμε δύο λόγια, τι είναι, πώς λειτουργεί μέσα στις ιστοσελίδες εξωτερικές, ας το πούμε. Τους συνδέσμους τους εσωτερικούς είναι μια μεγάλη κουβέντα και ένα μεγάλο κομμάτι της στρατηγικής μας στο SEO, καθώς επηρεάζουν τον τρόπο που αντιλαμβάνεται η Google το κάθε site. Είναι τα internal links, δηλαδή σύνδεσμοι από ένα σημείο ενός site σε ένα άλλο. Και με αυτόν τον τρόπο η Google μπορεί να βρει συσχετίσεις μεταξύ των σελίδων ενός site και να έχει μια καλύτερη εικόνα για το σύνολο. Από την άλλη υπάρχουν τα backlinks, είναι λοιπόν οι σύνδεσμοι που αποκτούμε από τρίτους, από τρίτα site. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ένα άρθρο το οποίο το γράφουμε και μέσα εκεί τοποθετούμε πολύ στρατηγικά σε συγκεκριμένα σημεία συνδέσμους. Το στέλνουμε έπειτα αυτό το άρθρο σε ένα ειδησιογραφικό site, για παράδειγμα θα μπορούσε να είναι το πρώτο θέμα, και εκεί δημοσιεύεται και αποκτάμε μια ψήφο εμπιστοσύνης. Άρα πλέον η Google έχει έναν ακόμα λόγο να εμπιστευτεί το site μας και να αντιληφθεί την επιπλέον αξιοπιστία που αποκτά για να μας κατατάξει ψηλά. Όταν δείχνει τη σελίδα μας ένα μεγάλο site σε επισκεψιμότητα, αυτό είναι έτσι και πιο αξιόπιστο, και το βλέπουμε πολύ συχνά σε παρουσιάσεις αυτοκινήτων, σε προϊόντα, που μια μεγάλη σελίδα δείχνει μια άλλη, έτσι, για να βοηθήσει
σε κατατάξεις και σε αξιοπιστία. Ακριβώς, και εκτός από το SEO έχει και έναν άλλο δεύτερο ρόλο η χρήση, η απόκτηση των backlinks στην απόκτηση και στη βελτίωση της φήμης της επιχείρησης, καθώς μην ξεχνάμε ότι γράφουμε για ανθρώπους. Οτιδήποτε θα γράψουμε θέλουμε να το διαβάσει ένας άνθρωπος. Άρα αυτό θα βοηθήσει τη φήμη της εταιρείας. Και θα κάνει πολύ καλό. Στο πίσω μέρος, αυτό που λέμε το backend, δηλαδή στις σελίδες είναι ένα κομμάτι που βλέπει ο χρήστης και ένα κομμάτι που δεν βλέπει. Πώς λειτουργεί η σελίδα, σερβερ κλπ. Που φιλοξενείται. Σε αυτό εδώ υπάρχουν ενέργειες που μπορούν να γίνουν και να βοηθήσουν στις κατατάξεις, να είναι πιο ορατό το site μας, να ανεβεί στις αναζητήσεις των μηχανών αναζήτησης. Φυσικά, όπως είπαμε και πριν, υπάρχει και το technical SEO, ενέργειες που διασφαλίζουν ότι η Google όντως θα διαβάσει το site, γιατί όσο περίεργο και να μας φαίνεται, υπάρχουν πολλά site εκεί έξω που δεν έχουν χτιστεί σωστά στο πίσω μέρος και τελικά δεν τα διαβάζει ποτέ η Google. Άρα δεν γίνεται να φτάσει ποτέ στην πρώτη σελίδα και να αποκομίσει έτσι περισσότερους χρήστες. Ναι, υπάρχει επίσης και μια κλασική πλέον ενέργεια που κάνουμε στα πλαίσια της βελτίωσης του SEO. Αν και δεν έχει μόνο αποτέλεσματα στο SEO, είναι η βελτίωση ταχύτητας φόρτωσης, καθώς με αυτόν τον τρόπο βελτιώνουμε την τελική εμπειρία του χρήστη και μπορούμε να τον κρατήσουμε παραπάνω χρόνο στο website μας, βελτιώνοντας ταχύτητα φόρτωσης. Η απόκριση που έχει ένα site από τη στιγμή που θα το πατήσεις μέχρι να σου φορτώσει, που μπορεί να είναι πολύ μικρό χρονικό διάστημα μέχρι κάποια δευτερόλεπτα, και έχει και μεγάλα ποσοστά εγκατάλειψη από ό,τι γνωρίζω αυτό το πράγμα. Όταν κάποιες σελίδες κάνουν 2, 3, 4 δευτερόλεπτα για να φορτώσουν, είναι πολύ πιθανόν ο χρήστης να εγκαταλείψει τη σελίδα. Στο επίπεδο των κινητών, πάλι και εκεί το responsive που λένε, που να ανταποκρίνεται στις διαστάσεις, είναι και αυτό κάτι που βοηθάει. Γνωρίζουμε ότι η συντριπτική πλειοψηφία των χρηστών μπαίνουν πλέον από κινητά. Άρα πρέπει ένα site να είναι βελτιστοποιημένο, optimized όπως λέμε, για κινητό και να τρέχει επίσης γρήγορα σε κάθε κινητό. Γιατί κιόλας έτσι αλλάζουν συνεχώς, βγαίνουν καινούργιες διαστάσεις με καινούργιες αναλύσεις, οπότε πρέπει και σε αυτό το κομμάτι η σελίδα να είναι φιλική. Στο περιεχόμενο που ανέφερες και πριν, υψηλής ποιότητας περιεχόμενο και σχετικό με τις υπηρεσίες μας και τα προϊόντα, αυτό θα μπορούσε να είναι σε άρθρα, στα προϊόντα μας, στις υπηρεσίες. Πού μπορούμε να το τοποθετήσουμε αυτό, έτσι, το υλικό μέσα στην ιστοσελίδα? Το περιεχόμενο θα πρέπει να είναι βελτιστοποιημένο σε όλες τις βασικές σελίδες, σε αυτές που στοχεύουμε να βγουν ψηλά στις κατατάξεις. Άλλοτε είναι σελίδες υπηρεσιών και άλλοτε είναι σελίδες προϊόντων, αλλά και άρθρα ενός blog. Υπάρχουν πολλά είδη περιεχομένου, από εκείνα τα οποία τα χρησιμοποιούμε για να προσελκύσουμε πελάτες και να ενημερωθούν για πράγματα τα οποία αναζητούν, μέχρι εκείνα τα οποία τα χρησιμοποιούμε για να φέρουμε υποψήφιους πελάτες σε ένα site για να αγοράσουν. Ωραία, Χριστό. Ερώτηση, όλο αυτό υπάρχει τρόπος να το παρακολουθήσουμε? Δηλαδή κάνουμε ενέργειες και στη σελίδα και στο περιεχόμενο, πώς το παρακολουθούμε, τι μετρήσεις υπάρχουν για να το παρακολουθήσουμε, να το βελτιώσουμε και τα λοιπά? Λένε ότι οι ενέργειες marketing που δεν είναι μετρήσιμες συχνά αποτυγχάνουν. Το ίδιο ισχύει και για το SEO ως κομμάτι του digital marketing. Επιδιώκουμε να έχουμε πάντα τις απαραίτητες μετρήσεις για να αντιληφθούμε σε τι βαθμό πετύχαμε το αποτέλεσμά μας. Οπότε πέρα από πράγματα απλά όπως είναι η αύξηση της επισκεψιμότητας, των clicks και των εμφανίσεων, στοχεύουμε σε κάτι πολύ μεγαλύτερο. Στοχεύουμε στην αύξηση του τζίρου, των εσόδων μιας επιχείρησης, και θα πρέπει να γίνει η σύνδεση της σημασίας του SEO με τα έσοδα της επιχείρησης. Οπότε το επαληθεύουμε έτσι με δύο τρόπους, και με επισκεψιμότητα και με clicks και με τα έσοδα. Είναι ένα μείγμα που
παρακολουθούμε έτσι τα πάντα, να δούμε πόσο αποτελεσματικό είναι. Ναι, δηλαδή επιχείρηση. δεν φτάνει απλώς να είμαστε στην πρώτη σελίδα και να λαμβάνουμε κάποια κλικς. Πρέπει να βρούμε τον τρόπο να μετατραπούν αυτοί οι επισκέπτες σε πελάτες. Πολύ σημαντικό. Αυτό πόσο καιρό κάνει για να δούμε αποτελέσματα? Τι υπομονή πρέπει να έχει μια επιχείρηση? Τι ορίζοντα, ας πούμε, χρειάζεται να έχει επιχείρηση σε αυτό το πράγμα? Αυτή είναι μια κλασική ερώτηση που γίνεται σε όλους τους συναδέλφους που ασχολούνται με το SEO. Συνήθως εξαρτάται και από το μέγεθος του ανταγωνισμού, τη δυσκολία των λέξεων κλειδιών στις οποίες αναλαμβάνουμε να φέρουμε ψηλά, καθώς και το επίπεδο που βρίσκεται το site από την ημέρα 0 που το αναλαμβάνουμε. Είναι διαφορετικά τα πράγματα για ένα site που δεν είχε κάνει ποτέ βασικές ενέργειες SEO και εντελώς διαφορετικά για κάποιο το οποίο έκανε και στο παρελθόν SEO και βρίσκεται σε ένα σημείο α που δεν είναι το 0. Συνήθως τα πρώτα θετικά αποτελέσματα το βλέπουμε σε βάθος εξαμήνου και πέρα. Και έχει και δύο περιόδους, έτσι. Ένα είναι το βασικό που γίνεται στην αρχή, πάνω στη δομή, πάνω στο περιεχόμενο, και ένα είναι αυτό που γίνεται σε βάθος χρόνου, έτσι, που χρειάζεται να το διατηρούμε και να το παρακολουθούμε. Είναι πολύ σημαντικό να αντιληφθεί ο κόσμος ότι το SEO είναι μαραθώνιος. Δηλαδή κάνουμε ενέργειες σήμερα τις οποίες θα δούμε το αποτέλεσμα στο τζίρο της επιχείρησης ενδεχομένως και μετά από μήνες. Υπάρχουν περιπτώσεις που μια εταιρεία δεν χρειάζεται να κάνει SEO ή να κάνει ενέργειες για υψηλή κατάταξη? Μπορούμε έτσι να το ξεχωρίσουμε ή να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα, ας πούμε, σε αυτό το σαφώς η ιδανική περίπτωση είναι να κάνει το SEO μια επιχείρηση μαζί με άλλες ενέργειες marketing, προκειμένου να έχει και ένα πιο ολιστικό και ολοκληρωμένο αποτέλεσμα. Τώρα, σε περίπτωση που μια επιχείρηση επιδιώκει την άμεση κερδοφορία, θα μπορέσει ενδεχομένως να εστιάσει σε άλλες ενέργειες παράλληλα ή να προχωρήσει το SEO αργότερα. Δηλαδή, όταν επιδιώκει το πολύ άμεσο αποτέλεσμα, μιλάμε για αποτέλεσμα ημερών, εκεί ενδεχομένως μπορεί να τρέξει μια διαφήμιση αντί να κάνει SEO. Είναι πιο μακροχρόνιο, έτσι, είναι, όπως λες, και μαραθώνιος. Αν θα μπορούσαμε να συνοψίσουμε πώς να ξεκινήσει μια επιχείρηση, ποια βήματα ή τι είναι σημαντικό να δει, από πού να το πιάσει, τι θα μπορούσαμε να τους πούμε για αυτούς που έχουν βέβαια παρουσία, έτσι, στο διαδίκτυο και για το ψηφιακό marketing, ας πούμε, της επιχείρησής τους? Σίγουρα θα μπορούσε να ξεκινήσει από το να αντιληφθεί πλήρως τι είναι αυτό το οποίο ψάχνουν οι υποψήφιοι πελάτες. Άρα εκεί θα βοηθήσει μια πλήρη έρευνα για τις λέξεις κλειδιά που σχετίζονται άμεσα με το κλάδο στον οποίο δραστηριοποιείται. Να αντιληφθεί στη συνέχεια εάν το site, με τη βοήθεια ενός ειδικού φυσικά, εάν το site μπορεί να εμφανιστεί στην Google με τον τρόπο τον οποίο θέλει, και έπειτα να προχωρήσει σε αλλαγές περιεχομένου που θα τη φέρουν μπροστά από τον ανταγωνισμό. Και είναι και μια καλή προετοιμασία αυτό που λες, όταν δηλαδή θα επικοινωνήσουν με κάποιον ειδικό για να κάνουν τις ενέργειες, να έχουν κάνει μια προετοιμασία δική τους στις λέξεις κλειδιά, στα σημεία που θέλουν να προωθήσουν και να μπορέσουν να το επικοινωνήσουν και σωστά με τους επαγγελματίες. Και κάτι απλό που μπορεί να κάνει ο κάθε ιδιοκτήτης επιχείρησης ή ιδιωτικός υπάλληλος ή ανάλογα στον κλάδο του, να κάνει μια αναζήτηση την υπηρεσία του στην περιοχή που είναι και να δει πού βρίσκεται, έτσι, αν εμφανίζεται. Εφόσον είναι σίγουρο ότι ήδη χρησιμοποιεί την Google για πολύ απλά πράγματα, όπως είναι ένας πονοκέφαλος, μέχρι και πράγματα που ενδεχομένως του αλλάξουν τη ζωή, ναι, γιατί να μην τη χρησιμοποιήσει για κάτι που τον αφορά εκείνον και την επιχείρησή του, για να δει και πώς κινείται και ο ανταγωνισμός σε κάποιες περιπτώσεις. Και να συμπληρώσω και εδώ ότι
κάνουμε συνήθως Google όταν θέλουμε να ψωνίσουμε, έτσι, και να ανοίξουμε το πορτοφόλι μας. Τα social τα κοιτάμε πιο πολύ για διασκέδαση. Ωραία, και συνήθως από εκεί θα πάρουμε κάποιες προσφορές. Όταν είμαστε στο Google και στην αναζήτηση, εκεί είναι που έχουμε κάποια ανάγκη εκείνη τη στιγμή. Εκτός βέβαια από το κομμάτι αυτό που ανέφερες, γκουγκλάρουμε και όταν θέλουμε απλά να μάθουμε κάποιες πληροφορίες. Να δούμε να πάρουμε κάποια απάντηση, έτσι. Ακριβώς. Σε ερώτηση, σε κάποια ανάγκη. Κάνουμε και YouTube τώρα τελευταία για να πάρουμε απαντήσεις στα ερωτήματα, και αυτό είναι πολύ, έτσι, συχνό που το ακούω. Και πρέπει να έχουμε παρουσία και περιεχόμενο, έτσι, για να συνδεθούμε με τους δυνητικούς πελάτες για την επιχείρησή μας. Είναι σίγουρο δεδομένο, θα έλεγα πλέον, ότι 9 στις 10 επιχειρήσεις έχουν τον βασικό τους πελάτη κάπου εκεί έξω και κάνει αναζητήσεις καθημερινά. Καλό είναι να έχουν ιντερνετική παρουσία με κάθε τρόπο. Και να εμφανιστούμε μπροστά τους, έτσι, και να γίνει σωστός συνδυασμός. Χρήστο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ ενδιαφέρον όσα μας είπες. Θα χαρώ να σε έχουμε πάλι σε μια επόμενη εκπομπή. Και εγώ σε ευχαριστώ, Γιάννη. Και επίσης θα βάλουμε και τους συνδέσμους σου στην περιγραφή για να μπορεί να σε βρει ο κόσμος και να έρθει σε επαφή μαζί σου. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Θυμηθείτε να εφαρμόσετε αυτές τις συμβουλές για υψηλή κατάταξη στα αποτελέσματα των αναζητήσεων ή απλά απευθυνθείτε σε επαγγελματίες του κλάδου. Μην ξεχνάτε να κάνετε like και εγγραφείτε στο κανάλι μας. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, γεια χαρά!